Σε έναν κόσμο όπου το αδιανόητο έχει συμβεί, η επιβίωση γίνεται η απόλυτη δοκιμασία. Όταν όλα φαίνονται χαμένα, η ελπίδα βρίσκει τρόπο. Σας παρουσιάζουμε το Doomsday USB, το κλειδί σας για την επιβίωση. Με τη δύναμη του Linux και με τη χρήση τοπικού βοηθού AI, μετατρέπετε το οποιοδήποτε PC, νέο ή παλιό, σε μια πλήρη βιβλιοθήκη επιβίωσης. Μάθετε όλες τις τακτικές επιβίωσης, όπως το άναμα φωτιάς και την επικοινωνία, με πάνω από 400 εγχειρίδια επιβίωσης, με ειδικές γνώσεις κυριολεκτικά στα δάχτυλά σας. Με ένα εύκολο στη χρήση φιλικό περιβάλλον χρήστη και ελαφρύ λειτουργικό σύστημα, μπορείτε να το χρησιμοποιείτε για τις καθημερινές σας εργασίες και τη δουλειά σας. Ακόμα και στην καθημερινότητα σας, το Doomsday USB είναι η λύση για να ανακτήσετε χαμένα δεδομένα από ένα παλιό PC. Επαναφέρετε στη ζωή το λειτουργικό σύστημα του φορητού υπολογιστή, απλά συνδέοντας το Doomsday USB. Εκτελέστε τις εργασίες σε οποιοδήποτε PC, χωρίς την ανάγκη να κουβαλάτε παντού τον φορητό σας υπολογιστή. Και πάντα με ασφάλεια. Ανακτήστε την εμπειρία της ζωής με τη χρήση της φορητής γνώσης.